Ελάτε τώρα να πάμε να παρακολουθήσουμε ένα βίντεο με την συνέντευξη του Διευθύνοντος Συμβούλου της ΓΕΑ Επιχειρήν, του κύριου Μαυρουδή, στην εκπομπή Κρήτη σήμερα και στον Λευτέρη Κουμαντάκη, στον απόϊχο του 5ου Πανελλήνιου Συνεδρίου για την Ελληνική Γεωργία, το οποίο πραγματοποιήθηκε στο Ηράκλειο. Ένα συνέδριο το οποίο έβαλε στο επίκεντρο ζητήματα τα οποία απασχολούν τον κόσμο της παραγωγής και φυσικά ζητήματα που έχουν να κάνουν με την ψηφιοποίηση της ελληνικής παραγωγής. Νέες προκλήσεις, νέες τάσεις και για την ελληνική γεωργία. Η Κρήτη φαίνεται και για την ΓΕΑ Επιχειρήν να αποτελεί ένα πολύ μεγάλο κομμάτι, σε ό,τι έχει να κάνει και με τα πλεονεκτήματά της και με τα προϊόντα της. Πάμε να παρακολουθήσουμε τη συνέντευξη. Ήρθατε βεβαίως με αφορμή τις εργασίες του 5ου Συνεδρίου της ΓΕΑ Επιχειρήν με επίκεντρο τον Έλληνα παραγωγό, τον κριτικό παραγωγό έτσι για εμάς. Αλλάζουν τα δεδομένα από ό,τι φαίνεται και ήταν το ζητούμενο σε συνεδρίες που ξεκίνησαν χθες με αφορμή το 5ο συνέδριο. Θέλω να μου πείτε καταρχάς κατά πόσο μείνατε ικανοποιημένος από τις εργασίες του συνεδρίου και αν τελικά εξήχθη το αποτέλεσμα το οποίο επιθυμούσατε κι εσείς πριν τη διοργάνωσή του. Μάλιστα. Έχουμε μείνει πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Το πρώτο feedback που παίρνουμε από όλους τους επισκέπτες και τους καλεσμένους είναι πάρα πολύ θετικό. Είχαμε γύρω στους 500 συμμετέχοντες συνεχώς στην αίθουσα, παρουσία στην αίθουσα, μέχρι και το απόγευμα που κλείσανε οι συνεδρίες. Και ήταν ένα συνέδριο το οποίο νομίζω ότι έδωσε μια ευρύτερη και ίσως μετά και λίγο πιο στοχευμένη ενημέρωση στον κριτικό αγροτικό πληθυσμό. Σκοπός του συνεδρίου, η θεματολογία του συνεδρίου είχε να κάνει με την ψηφιοποίηση και ποιο είναι το μέλλον του ευρωπαϊκού γεωργικού τομέα. Βρισκόμαστε σε μια φάση η οποία είναι αρκετά δύσκολη αυτή τη στιγμή. Υπάρχουν οι διεργασίες για τη διαμόρφωση της νέας κοινής αγροτικής πολιτικής μετά το 2020 και εκεί το θέμα της ψηφιοποίησης είναι ίσως το πιο καυτό θέμα. Τι σημαίνει ψηφιοποίηση? Ψηφιοποίηση σημαίνει να φέρουμε την τεχνολογία στο χωράφι. Να βρούμε αυτά τα τεχνολογικά μέσα που θα μπορέσουν είτε να βοηθήσουν τον παραγωγό να παράξει περισσότερα με λιγότερα, να βοηθήσουν τον παραγωγό να παράξει ένα προϊόν ποιοτικότερο, ασφαλέστερο και σύμφωνα με όλους τους διεθνείς περιβαλλοντικούς κανόνες. Οφείλουμε να δώσουμε μια περιφερειακή διάσταση, γιατί η ΓΕΑ δεν είναι μόνο η Αθήνα που είναι η έδρα της, είναι οι συνεταιρισμοί, τα μέλη της σε όλη τη χώρα και εμείς οφείλουμε την περιφερειακή αυτή διάσταση να την ενισχύσουμε. Οπότε πέρσι ήμασταν στη Θεσσαλονίκη, συνδιοργανώσαμε συνέδριο μαζί με την Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, κάτω από την αιγίδα της ΕΝΠΕ, και φέτος επισκεφτήκαμε την όμορφη Κρήτη, πάλι κάτω από την αιγίδα της ΕΝΠΕ, σε συνδιοργάνωση με την Περιφέρεια Κρήτης. Η Κρήτη για μας αποτελεί ίσως το πρώτο role model για την εφαρμογή του προγράμματος Ευφυής Γεωργίας που έχουμε. Είναι ένας χώρος ο οποίος έχει μοναδικά χαρακτηριστικά. Έχει ένα δύσκολο γεωγραφικό ανάγλυφο για να καλυφθεί, οπότε αυτό μας δίνει και μια πρόκληση να δούμε πώς θα μπορέσουμε να ικανοποιήσουμε τις ανάγκες των αγροτών, παρνωρινά, παιδινά σημεία. Και λόγω της σχετικής αυτονόμησής της ως μεγάλο νησί, μπορεί να αποτελέσει ένα ξεχωριστό παράδειγμα. Η Κρήτη τι έχει? Έχει εξαιρετικά ποιοτικά προϊόντα. Έχει πάρα πολύ δραστήριους αγροτικούς συνεταιρισμούς. Το συνεταιρίζεσαι στην Κρήτη είναι σε μια πολύ προχωρημένη διάσταση. Έχουν μάθει κριτική παραγωγή, να ασχολούνται με τον αγροτικό του συνεταιρισμό. Και εδώ πέρα οφείλουμε να πούμε ότι οι πρόεδροι των ενώσεων εδώ είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι άνθρωποι της παραγωγής και άνθρωποι που ενδιαφέρονται για τους ανθρώπους, που ενδιαφέρονται για τους παραγωγούς, για τους αγρότες τους. Οπότε είπαμε ότι είναι ευκαιρία να επισκεφτούμε την Κρήτη, να ενημερώσουμε τον κριτικό κόσμο, αγροτικό κόσμο, για το τι θα γίνει μετά το 2020 και το πώς εμείς σκεφτόμαστε όλο αυτό να το προετοιμάσουμε. Και μιλάτε για ένα όραμα φυσικά, το οποίο από ό,τι μου περιγράφατε και προηγουμένως, έχει ξεκινήσει από το 2011. Οραματίζεστε όλο αυτό το νέο μοντέλο ψηφιοποίησης της ελληνικής παραγωγής. Μάλιστα. Θέλω να μου πείτε, μιλώντας χθες μπροστά στους παραγωγούς ως κοινό, στους παραγωγούς της Κρήτης στο 5ο συνέδριο, ας με επιτρέψετε λίγο στην ουσία του πράγματος. Θα δημιουργηθεί δηλαδή μια νέα ψηφιακή πλατφόρμα για όλους τους παραγωγούς, η οποία ψηφιακή πλατφόρμα πώς θα βοηθήσει τον αγρότη? Ο αγρότης είναι έτοιμος, πιστεύετε, να χρησιμοποιήσει νέα ψηφιακά μέσα από τη στιγμή που ουδέποτε, κακά τα ψέματα,
ο Έλληνας παραγωγός είχε ασχοληθεί με τέτοιου είδους ηλεκτρονικά και τεχνολογικά μέσα, σωστά? Σωστά, είστε απόλυτα σωστός. Η διείσδυση της τεχνολογίας στον αγροτικό τομέα βρίσκεται σε ένα πολύ χαμηλό επίπεδο. Και δεν είναι ένα φαινόμενο το οποίο συμβαίνει στον ελληνικό χώρο, έτσι, είναι ένα γενικότερο φαινόμενο. Ίσως η μόνη χώρα η οποία είναι λίγο προηγμένη τεχνολογικά είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες, και αυτό λόγω της διάστασης, λόγω της έκτασης μάλλον που έχουν οι καλλιέργειές τους, γιατί εκεί μιλάμε για χιλιάδες εκτάρια, ενώ εδώ μιλάμε για κάποια στρέμματα. Μιλάμε για ένα μέσο όρο αγροτικής εκμετάλλευσης στην Ελλάδα μεταξύ 8 και 10 στρεμμάτων αναπαραγωγού. Mm-hmm. Οπότε είναι κάτι διαφορετικό. Εμείς όμως τι οφείλουμε να κάνουμε για επιχειρήν? Καταρχάς να πω κάποια πράγματα για τη ΓΕ Επιχειρήν, πώς έχει δημιουργηθεί η ΓΕ Επιχειρήν. Η ΓΕ Επιχειρήν ήταν μια κίνηση μέσα στην κρίση, ήταν μια σκέψη κάτω από μεγάλη διαβούλευση από αγροτικούς φορείς και παράγοντες του αγροτικού τομέα. Το 2014 λοιπόν είπαμε ότι οφείλουμε εμείς να κάνουμε κάτι, να κάνουμε μια παρέμβαση. Βρισκόμασταν στη μέση μιας οικονομικής κρίσης η οποία έχει προκαλέσει πολύ άσχημα αποτελέσματα, ειδικά στον αγροτικό πληθυσμό της χώρας. Λόγω της ύφεσης. Οπότε κάτι έπρεπε να κάνουμε, κάπως έπρεπε να βοηθήσουμε. Είπαμε ποιοι είναι τρεις πυλώνες οι οποίοι μπορούν να βοηθήσουν την αγροτική παραγωγή, ποιοι είναι αυτοί που πρέπει να στηριχθεί η επόμενη αγροτική ανάπτυξη. Ένας είναι ο τεχνολογικός τομέας και αυτή είναι η Europublic, ο οποίος είναι ο βασικός εταίρος της ΓΕ Επιχειρήν. Ένας άλλος είναι ο χρηματοπιστωτικός τομέας. Οπότε εκεί έχουμε την Τράπεζα Πειραιώς μέσω της εξέλιξης ΑΕ, που είναι 100% θεγατρική της. Και μετά είναι οι συνεταιριστές. Εμείς πιστεύουμε στις οργανωμένες δομές παραγωγών, πιστεύουμε στους συνεταιρίζεσαι, πιστεύουμε στο συνεργάζεστε. Οπότε οι συνεταιρισμοί που είναι οι άμεσοι εκπρόσωποι όλης αυτής της ιδέας, οφείλανε και έπρεπε να είναι μέσα σε αυτό. Και πιστεύουμε ότι αυτοί πρέπει να είναι ο κύριος πυλώνας που θα στηριχτούμε. Έτσι λοιπόν ξεκινήσαμε με 67 ενώσεις αγροτικών συνεταιρισμών ως μέτοχοι. Αυτή τη στιγμή έχουν αυξηθεί. Και είπαμε ότι πάμε να πάρουμε αυτούς τους τρεις πυλώνες, να τους δώσουμε το όραμα και κοινούς στόχους, ώστε και οι τρεις μαζί να δουλέψουν για το καλό της ελληνικής αγροτικής παραγωγής. Έτσι λοιπόν ξεκινήσαμε το 2014. Η ΓΕ Επιχειρήν πιστοποιήθηκε και είναι ο φορέας υποστήριξης όλων των κέντρων υποδοχής δηλώσεων, των επιδοτήσεων που λέμε. Συντονίζει αυτή τη στιγμή γύρω στους 450 φορείς σε όλη τη χώρα, κέντρα υποδοχής δηλώσεων σε όλη τη χώρα. Είναι αυτή που έχει την κεντρική ευθύνη για τη συλλογή και την ταχεία υποβολή των δηλώσεων και την ορθή επιβολή των δηλώσεων. Και είδαμε ότι από το 2014 μέχρι και φέτος οι δηλώσεις πληρώνονται στην ώρα τους με το μεγαλύτερο δυνατό ποσοστό επιτυχίας από τον ΟΠΚΠ, με τη βοήθεια βέβαια όλων των κέντρων υποδοχής σε όλη τη χώρα. Σήμερα άλλωστε είναι και η μέρα πληρωμής. Δηλαδή, να το πούμε και αυτό. Σήμερα ναι, να δώσουμε και τη δήλωση. 700 εκατομμύρια ευρώ περίπου πέφτουν. Ναι, σήμερα είναι το 70% είναι η προκαταβολή, το 70% της βασικής ενίσχυσης. Περιμένουμε να γίνει η πληρωμή σήμερα. Από ό,τι φαίνεται θα φανούν τα λεφτά μάλλον από Δευτέρα μέσα. Θα κάνει την πληρωμή η Τράπεζα Πειραιώς. Οπότε, βάσει αυτού του πλαισίου ξεκινήσαμε και είπαμε ότι πρέπει να ενημερώνουμε τον αγροτικό κόσμο. Πρέπει να κάνουμε εκπαιδεύσεις, ενημερωτικά σεμινάρια, συνέδρια, για να μπορέσουμε να φέρουμε όλους τους παράγοντες, να δούμε πώς μπορούμε όλο αυτό το πράγμα να το πάμε λίγο παραπέρα. Γιατί δεν πάσχουμε από ποιοτικά προϊόντα στη χώρα. Έτσι, έχουμε ίσως τα καλύτερα προϊόντα, αγροτικά προϊόντα της Ευρώπης. Πάσχουμε από το πώς αυτά θα τα παράξουμε με λιγότερο δυνατό κόστος και πώς αυτά θα τα πουλήσουμε μετά. Με τους καλύτερους όρους. Και εκεί έρχεται να δέσει, να κουμπώσει που λέμε. Εκεί λοιπόν εμείς φροντίζουμε το πρώτο κομμάτι, αρχικά. Πώς θα παράξει ο παραγωγός με λιγότερο δυνατό κόστος. Άμα βάλουμε ότι το μέσο κόστος των εφοδίων στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή σε σχέση με άλλες χώρες είναι τουλάχιστον 60-70% ακριβότερο για το ίδιο προϊόν. Εμείς θέλουμε να δώσουμε καταρχάς μια ανακούφιση στην τσέπη του καταναλωτή, του παραγωγού. Και τι κάνουμε, φέρνουμε την τεχνολογία στο χωράφι, του καθιστούμε τηλεμετρικούς σταθμούς για να παίρνουμε κλιματολογικά και εδαφολογικά δεδομένα από την καλλιέργεια του την ίδια μέσα, στηριζόμενοι σε εδαφοκλιματικές ζώνες. Μετά παίρνουμε τους δορυφόρους, εκμεταλλευόμαστε το πρόγραμμα Κοπέρνικους της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τους δορυφόρους Sentinel που δίνουν δωρεάν δορυφορικά δεδομένα σε τακτά χρονικά διαστήματα. Οπότε έχουμε μία επισκόπηση των αγροτικών εκμεταλλεύσεων από πάνω, που λέμε.
Και μετά χρησιμοποιούμε και την τεχνογνωσία και του παραγωγού και του γεωπόνου συμβούλου. Ποιος είναι αυτός που δίνει τις συμβουλές. Mm-hmm. Όλα αυτά, όλη αυτή τη γνώση και την πληροφόρηση τη συλλέγουμε σε ένα κεντρικό cloud πληροφοριακό σύστημα, το οποίο είναι από τα ασφαλέστερα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στη χώρα. Και μέσω της χρήσης νέων τεχνολογιών, artificial intelligence, τεχνητής νοημοσύνης, big data analytics, data mining, αυτά παράγουν ένα αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα είναι η συμβουλή που λέμε. Mm-hmm. Συμβουλή τώρα ποιος την παίρνει. Την παίρνει καταρχάς ο γιατρός, έτσι, των ασθενειών, δηλαδή ο γεωπόνος σύμβουλος. Και μπορεί να την πάρει και ο παραγωγός ο ίδιος, άμα ο ίδιος έχει τεχνογνωσία, να μπορεί την να ενημερωθεί, έτσι, για να σαφέστατα ενημερώνεται ανά πάση στιγμή. Όλα αυτά γίνονται με τη χρήση τεχνολογικών εργαλείων. Γίνονται με τη χρήση ενός tablet, γίνονται με τη χρήση ενός PC, ενός υπολογιστή. Και ο παραγωγός έχει ανά πάση στιγμή πληροφόρηση για το τι γίνεται στο χωράφι του. Μάλιστα. Έτσι λοιπόν το σύστημα τι του λέει ουσιαστικά. Του λέει πότε πρέπει να λιπάνει, πότε πρέπει να ψεκάσει, πότε πρέπει να ποτίσει. Μιλάμε για λίπανση, φυτοπροστασία και άντευση. Πότε, πώς και έχοντας και τη γνώση καταλαβαίνει και το γιατί. Οπότε πας και διαμορφώνεις μια νέα καλλιεργητική πρακτική σε συνεργασία με το γεωπόνο, έτσι, γιατί mm-hmm. αυτός είναι άμεσα εμπλεκόμενος στη διαδικασία. Μια νέα καλλιεργητική πρακτική που σου λέει τι, ότι αντί να ψεκάσεις 5 φορές για το δάκο, ας πούμε, έτσι, εσύ μπορεί να ψεκάσεις 3, μπορεί να ψεκάσεις 4, αλλά κάθε ψέκασμα είναι μια μείωση του κόστους που φαίνεται άμεσα στην τσέπη του παραγωγού. Ο αγρότης πρέπει να αποκτήσει το ρόλο του. Ο αγρότης πρέπει να σταματήσει να είναι αυτό το. Άμα πούνε τι δουλειά κάνεις και πεις αγρότης, ο περισσότερος κόσμος έχει κάτι πίσω στο μυαλό του περίεργο, δηλαδή ότι είναι ένας ήρωας της υπαίθρου. Σαφέστατα αυτοί οι άνθρωποι είναι ήρωες της υπαίθρου, αλλά σαφέστατα αυτοί οι άνθρωποι μπορούν να είναι και επιχειρηματίες. Άμα πας σε φάρμα στην Αμερική και πεις αγρότης, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει 100-150 άτομα προσωπικό. Επιχειρηματίας πλέον. Είναι επιχειρηματίας. Γιατί έχει κάνει την εκμετάλλευσή του τη δουλειά του, την παραγωγή του. Από την προηγούμενη εβδομάδα που είναι το επιτελείο μας στην Κρήτη και κάνει τις τελικές συζητήσεις με τους συνεταιρισμούς, έχουμε διαμορφώσει ακριβώς το πλάνο. Η Κρήτη θα καλυφθεί σχεδόν στο σύνολό της από εμάς. Εδώ να πούμε ότι η επένδυση αυτή είναι μια επένδυση η οποία δεν έχει κάποιο κόστος για τον παραγωγό. Έτσι. Δηλαδή ο παραγωγός δεν επιβαρύνεται με πάγια έξοδα. Ο σταθμός δεν τον πληρώνει. Ο σταθμός είναι η συμβολή της ΓΕ επιχειρήν για την παρέμβαση που θέλουμε να κάνουμε στον αγροτικό τομέα. Θέλω κλείνοντας αυτή τη συζήτηση που έχουμε να στείλετε το δικό σας μήνυμα στους κριτικούς παραγωγούς οι οποίοι αναζητούν νέους τρόπους, εναλλακτικές λύσεις, ακόμα και μέσα από την ψηφιοποίηση, έτσι ώστε να προχωρήσουν μπροστά και να δουν καρπούς, να το πω έτσι απλά. Να πω λοιπόν στους φίλους μου τους Κρήτες ότι η ΓΕ επιχειρήν θα είναι ο βοηθός τους, θα είναι το στήριγμά τους σε οποιαδήποτε κίνηση πρέπει να γίνει για να βοηθηθεί η αγροτική τους παραγωγή, για να βοηθηθεί να αυξηθεί το εισόδημά τους, για να τους προετοιμάσει για τις νέες συνθήκες που θα επικρατήσουν. Η επιχείρηση θα είναι εκεί να τους ενημερώνει, να τους φροντίζει, όπως κάνει μέχρι τώρα, γιατί έχουμε άψογη συνεργασία με τους περισσότερους συνεταιρισμούς και ομάδες παραγωγών στο νησί. Και οφείλουμε να πούμε, επειδή θα παρουσιάσουμε και τον καινούργιο μας στρατηγικό σχεδιασμό στα μέσα του Νοέμβρη, θα δούνε και κάποιες ανακοινώσεις και κάποιες κινήσεις σχετικά με τις εισρωές και με τις εκροές από την ΓΕ επιχειρήν, ώστε να κλείσουμε τον κύκλο που λέμε. Δηλαδή να δίνουμε βοήθεια στο χωράφι, να δίνουμε βοήθεια στο παραγόμενο προϊόν και να δίνουμε και βοήθεια και στις εισρωές του. Η ΓΕ επιχειρήν είναι η εταιρεία που θα τον φροντίσει. Είναι για μας το κύριο υποκείμενο αγρότης. Μάλιστα. Και οργανωμένες δομές παραγωγών του. Και θα είμαστε εκεί να τον βοηθήσουμε.